Το αποτέλεσμα είναι απογοητευτικό, ώστε ακόμα ένα παιχνίδι για τον Ανδρέα Πατζηγερά, τον Απόλλωνα Καλαμαριάς. Θα συμβολικά και όμως και στον Γιαννούκα Κολονέλο, είναι ωραίες προσπάθειες τώρα. Βαλαμένη εντός, Αποστόλου. Έβγαλε την παλιά για το... Κάνει Ακίνο, κατάφερε να σκοράρει στην πρώτη της φάση στο μάτς με τον Ευθυμιάδη. Η πρεμιέρα του δεύτερου ομίλου της κατηγορίας έκρυβε και τη μεγάλη έκπληξη. Η Ζάκυνθος κατάφερε να φύγει με τους 3 βαθμούς της νίκης από το ΕΑΚ Βόλου, καθώς επικράτησε του Ολυμπιακού με 2-0 και λάθος του Μακρυνημίτη, ο οποίος δεν μπόρεσε να διώξει σωστά την μπάλα. Μια παλιά μπροστά, ο Αποστόλου την κεφαλιά, κόρνερ, η επέμβαση από τον Άντερσον. Η πρώτη καλή ευκαιρία στο παιχνίδι είναι για τη Ζάκυνθο στο 7ο λεπτό. Αυτή η ξαφνική κεφαλιά, η κίνηση τώρα που φεύγει είναι καθηκόμενος από το Στάνο. Ο Αποστόλου δεν υπάρχει offside, ψιλοκρεμαστή κεφαλιά και... του Αποστόλου. Ο Κρόν έκανε το γύρισμα και ο Έλληνας μέσος με σούτ έστειλε την μπάλα στη γωνία της ευθείας του Ιγνιακού. Διώχνει άμυνα της Κέρκυρας. Μπάλα στον Αποστόλου. Ζαΐρη. Παίζει αρκετά πίσω. 67% κατά την μπάλα της ομάδας της Κέρκυρας. Ανέβασε κατά 2 ποσοστιαίες μονάδες. Αλλά μετουσιώνεται η κατοχή. Δεν είναι αυτής. Πρώτος πάνω στην μπάλα Αποστόλου. Φάουλ του Νίκητς πάνω στον Αποστόλου. Songs from words that never touch. Words I reach out for mine, though I don't listen. Ωραία κίνηση όπως και από τον Αποστόλου. Βάλει Εψουάνης στο 1-2. Θα πιάσει Αποστόλου. Am I looking for a sign, or is it just a way to make me feel less alone for at least a couple days? Πολύ ωραία κίνηση του Αποστόλου. Ορφανίδης και πάλι ο Πετάς. Ωραία προσπάθεια, ευκαιρία για τη Ζάκυνθο, το σουτ έξω. Η ευκαιρία του αγώνα για τους φιλοξενούμενους με τον Αποστόλου να τις παταλάσει 70.